Είμαστε εδώ στο Φαρό, είμαι η Λίδη Διαλυνά και είμαστε εδώ με την αδερφή μου την Αλεξάνδρα για να συστηθούμε για το χώρο, να μιλήσουμε λίγο και για ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον σεμινάριο, κάποιες συναντήσεις που έχουμε ξεκινήσει να τρέχουμε τώρα το Φεβρουάριο με τον συνάδελφό μας, τον Γιώργο τον Μιζάλη. Καταρχάς να πούμε κάποια πράγματα για τον ίδιο το χώρο. Ο χώρος μας είναι ένας χώρος μόλις 3 μηνών. Ονομάζεται Φαρό, από το νησάκι που γύρισε τις ταινίες του Μπέργκμαν, και στόχος μας είναι να οργανώνουμε σεμινάρια και εργαστήρια όπου θα προσφέρουν σε κάθε συμμετέχοντα μία βιωματική εμπειρία. Επειδή η νηστικό αρκούδι ούτε χορεύει ούτε ακούει, φροντίσαμε να έχουμε το φύτρος που θα μας τραντάρει γλυκό του κουταλού, λουκουμάκια, σουμάδα, έτσι ώστε να νιώσουμε και αυτή την νοσταλγική διάθεση και στις γεύσεις μας. Να αγαπήσουν τις τέχνες, να αγαπήσουν την ίδια τη δημιουργία και την ίδια τη μάθηση και να τους μείνει σαν μια πάρα πολύ ωραία ανάμνηση και πάνω. Είμαι ο Γιώργος Μιζάλης και είμαι εδώ, στο Φαρό. Εύρου 14, στη Μαβίλη, από κάτω. Εδώ θα μαζευτούμε τις 4 Παρασκευές του Φεβρουαρίου για να κάνουμε αυτό που εμείς λέμε συναντήσεις ακροάσεων του παλιού καιρού. Τώρα μπορείς να ακούς μουσική κάνοντας και άλλα πράγματα, μπορεί να τσατάρεις στο Facebook, μπορεί να βλέπεις ακόμα και τηλεόραση ή να κάνεις οτιδήποτε άλλο και αυτό σου αποσπά λίγο την προσοχή. Αυτό λοιπόν που φιλοδοξούμε να κάνουμε εδώ πέρα είναι να βρεθούμε με 4 τραγουδοποιούς στις 4 Παρασκευές του Φεβρουαρίου, ξεκινώντας στις 3 του μήνα, πρώτη Παρασκευή με τον Αλκίνο Ιωαννίδη, για να ακούσουμε την Αεροποντή, ένα δίσκο του 2009. Τη δεύτερη Παρασκευή συνεχίζουμε στις 10 του μήνα με τον Φώτη Σιώτα. Θα ακούσουμε μαζί του τον πρώτο δίσκο των Σωτήρων, της μπάντας του, που ήταν και πολύ αναμενόμενος. Την τρίτη Παρασκευή έχουμε μια προακρόαση. Θα φέρουμε εδώ τον ερμηνευτή του δίσκου, τον Μπάμπη Στόκα, να μας μιλήσει για ένα δίσκο που ετοιμάζει και που δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα, σε μουσική και στίχους Λεωνίδα Μπαλάφα. Την τελευταία Παρασκευή του Φεβρουαρίου, στις 24 του μήνα, ο Φεβρουάριος δεν έχει 31 μέρες, είναι εμφανιστικά εδώ στις 31, κάτι θα έχει, αλλά μπορεί να μην σας ενδιαφέρει. Ψάχτε το. Φαρό.gr. Θα έρθει από το Λονδίνο απευθείας, και το καφιόμαστε αυτό, η Ειρήνη Σκυλακάκη για να ακούσουμε τον τρίτο προσωπικό της δίσκο και τις ιστορίες πίσω από αυτόν, που θα έχει τον τίτλο Motherless και που έχει για παραγωγό τον Coldplay. Ρομαντική ή νοσταλγή. Καθόμασταν με τους στίχους μπροστά μας και παρατηρούσαμε, προσπαθώντας να ανακαλύψουμε τι πιστεύουμε ότι κρύβεται πίσω από το τραγούδι. Λοιπόν, εδώ, τώρα, τις 4 Παρασκευές, θα έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε απέναντί μας τον άνθρωπο που το έγραψε για να μας πει αυτός τώρα που το έγραψε το τραγούδι, τι εννοεί. Λοιπόν, εμείς είμαστε πολύ χαρούμενοι για όλο αυτό. Το περιμένουμε πώς και πώς. Τι άλλο να πω.